Λουτσικό μήνυμα στο Στέλιο Λελάκη. Στέλιο. Είμαι η Κυριακή 143. Και εγώ η Άη Μαρία από το Twitter. Σ' αγαπάμε πάρα πολύ. Είμαστε εμείς που γράψαμε το τραγούδι που σου δώσαμε για να τραγουδήσεις. Ελπίζω να σου άρεσε πάρα πολύ. Συγγνώμη να σου άρεσε. Και θέλαμε να σε κάνουμε χαρούμενο με αυτό το βίντεο. Φιλούθια από Κύπερο. Και τώρα τα παραλυπόμενα. Γεια σου Στέλιο, τι κάνεις? Όλα καλά! Ελπίζω να σου άρεσε αυτό το μικρό βιντεάκι, το τρελό. Ανεβελέτσικο, το τελευταίο δεν ακούστηκε το «Για να είσαι πάντα καλά». Για να είσαι πάντα καλά. Σ' αγαπάω με σου αλφα γου αλφα πι αλφα μη έψιλον.